Δεν αντέχω να ζω σε βρώμικο σπίτι, θα το καθαρίσουμε όλο. 3 ώρες κάρντιο με διαλύματα θα κάνουμε, φύγαμε. Ξεκινάω από το μπαλκόνι, το οποίο είναι κάπως το πιο αγαπημένο μου και το κάνω για να μου έρθει η όρεξη. Μόνο σκούπα γιατί το μπαλκόνι το είχα πλύνει και το κάνω κάπως πιο συχνά τελευταία. Είχα βάλει τα σεντόνια πλυντήριο και είναι έτοιμα. Τώρα το καλοκαίρι σε λιγότερο από μία ώρα είναι έτοιμο το κατοσέντονο. Οπότε ανοίγω το σπίτι να αεριστεί και συνεχίζω με ξεσχώνισμα. Το συχαίνομαι, αλλά κάπως πρέπει να γίνει. Το σαλόνι μου σπάει τα νεύρα πάρα πολύ όταν είναι χύμα. Το μάζεψα κι αυτό. Και ξέρετε τι άλλο μου σπάει τα νεύρα? Η τρίχα. Τα γατιά έχουν γίνει wild τώρα και μαδάνε πάρα πολύ το καλοκαίρι. Κάνω ό,τι μπορώ με ρολό και με αυτό το σκουπάκι. Δεν ξέρω εσείς πώς τις κάνετε πραγματικά. Εάν έχετε κάποιον τρόπο, γράψτε μου. Στέγνωσε στο μεταξύ το κατοσέντονο και τώρα πλένω το πανοσέντονο. Ένας λόγος που το καλοκαίρι είναι ωραίο είναι αυτός, ότι στεγνώνεις πάρα πολύ εύκολα τα ρούχα. Κατά τα άλλα, οκ. Η κουζίνα είχε μείνει έτσι από την Παρασκευή το βράδυ που μαγειρέψαμε. Ωστόσο, το γεγονός ότι έχω τώρα καινούρια κουζίνα το κάνει πολύ πιο ωραίο για να την καθαρίζεις. Την έχεις δει κυριολεκτικά του κουτιού την κουζίνα και λες θα τα κρατάω καθαρά για πάντα. Οπότε είναι ένα κίνητρο. Επίσης, χρειάζομαι τη βοήθειά σας σχετικά με τα μάτια της κουζίνας. Παρατηρώ ότι κάποιοι λεκέδες δεν βγαίνουν όπως θα ήθελα. Και φοβάμαι κιόλας γιατί είναι καινούρια. Τέλος, τώρα ηρέμησε η ψυχή μου πραγματικά. Αλλά δεν τελειώσαμε. Έχουμε να στρώσουμε το κρεβάτι, να βάλω άλλο ένα πλυντήριο και να αδειάσω το μπάνιο. Έχω βρει ένα καινούριο hack για το πώς να πλένω το μπάνιο, αλλά το κάνω μόνο όταν έχει ζέστη. Είναι η μέθοδος του φαντάρου. Ψεκάζεις όλες τις επιφάνειες, τρίβεις και μετά ξεπλένεις με νερό. Επίσης, το μπάνιο είναι η χειρότερη μου δουλειά και στο poll που σας έβαλα στο Instagram οι περισσότεροι συμφωνείτε. Αλλά η αίσθηση που έχει το σπίτι όταν το μπάνιο είναι καθαρό είναι απίστευτη, την καταλαβαίνεις και μόνο που μπαίνεις στο σπίτι από τη χλωρίνη. Και ξεπλένω τα πάντα με νερό. Το λατρεύω. Εννοείται κάνω και σφουγγαρισματάκι. Έχω βάλει τη σκούπα ρομπότ να λειτουργεί, οπότε περνάω και το υπόλοιπο σπίτι. Και τέλος, κουράστηκα και μόνο που το έκανα edit.